Ανασφάλεια, άγχος, φόβος, ταραχή κυριαρχούν στη ζωή μας σήμερα. Είναι αλήθεια πως δεν υπάρχει για τον άνθρωπο χειρότερο συναίσθημα από το φόβο. Διαρκώς παλεύουμε με τους φόβους μας. Φόβοι για την υγεία μας, φόβοι για την οικογένειά μας, για τη δουλειά μας, φόβοι για το μέλλον. Παντού φόβοι. Ο Κύριος όμως έχει να μας πει ένα καλό και παρηγορητικό λόγο. Απλά πίστεψε σε μένα. Θα πείτε, συμβαίνουν τόσα πολλά τριγύρω μας και χαλούν την ειρήνη μας και γεμίζουν φόβο τις καρδιές μας. Αρρώσκες, οικονομικά προβλήματα, κατάθλιψη, φοβίες, ψυχολογικά προβλήματα. Ο Κύριος όμως είναι ο ίδιος χθες, σήμερα και στους αιώνες και μας διακηρύσει. Μη φοβάσαι, μόνο πίστευε. Ο φόβος σταματά τη ζωή, καταστρέφει τη χαρά, διώχνει την ειρήνη από την καρδιά μας, σβήνει κάθε ελπίδα. Ο Θεός και η πίστη είναι η ασπίδα μας. Να έχουμε μαζί μας πάντα τον Χριστό. Η τέλεια αγάπη στο Χριστό διώκει το φόβο.